Και πάλι ευσεβές ακροατήριων, ορατών και αόρατων, που η φωνή μας με τα νέα μέσα που εφεύρει η επιστήμη φτάνει μέχρι τα πέρατα του κόσμου, μέχρι Αυστραλίας. Και πάλι λέγω ορατών και αόρατων ακροατήριων, ο γεροντό επίσκοπος, ο πιο γεροντότερος επίσκοπος της Εκκλησίας Ελλάδος, ευρίσκομαι επί του βήματος τούτου της προσιλού συλλόγου ο Σταυρός. Θα ομιλήσουμε και πάλι, αν και διστάζω να ομιλήσω, διότι συναισθάνομαι την ατέλεια και αμαρτωλότητά μου και παρακαλώ να προσεύχεστε. Αλλά τολμώ να ομιλήσω ενθαρρυνόμενος από τα λόγια του Ιού Χρυσοστόμου. Θα έπρεπε, λέει, να φύγω, να πάω στην έρημο, όπως λέει ο Γρηγόρης ο Θεολόγος, και εκεί να ταφώ μέσα σε ένα μνημείο εξομολογούμενο στα αμαρτία μου. Αλλά το Ευαγγέλιο δεν με αφήνει. Γιατί το Ευαγγέλιο τι λέγει, ότι τι ωφελήσει άνθρωπον αν κερδίσει την ψυχή αυτού ή τη δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού. Η αξία της ψυχής είναι πολύ μεγάλη. Και αν λοιπόν δεν με ακούσουν όλοι, θα με ακούσουν οι μισοί. Και δεν με ακούσουν οι μισοί, θα με ακούσουν οι δέκα. Και δεν με ακούσουν οι δέκα, θα με ακούσουν οι πέντε. Και αν δεν με ακούσουν οι πέντε, ένας θα με ακούσει, φτάνει. Καλύψει πλήθος αμαρτιών. Παρακαλώ να προσεύχεστε, στροφονώστε, να αποδώσει ο σημερινός λόγος, ο οποίος είναι ο τελευταίος λόγος της περίοδου αυτής. Στα προηγούμενα κηρύγματα κάναμε ομιλίες, σύντομες ομιλίες επάνω στο σύμβολο της πίστεώς μας, το πιστεύω. Σήμερα, εδώ στο Ιερό Βήμα, θα ομιλήσουμε επικαίρως. Θα μιλήσουμε επάνω σε ένα άλλο θέμα, διότι οι θεολογικές αρετές, όπως λέγουν οι θεολόγοι, είναι τρεις. Πρώτη είναι η πίστη, δεύτερος είναι η ελπίση και τρίτος είναι η αγάπη. Ομιλήσαμε περί πίστεως. Είπαμε τι είναι η πίστη, είναι η γνώση. Ομιλήσαμε περί για τους ήρωες της πίστεως που ομιλεί προς Εβραίους επιστολή. Ομιλήσαμε περί των ηρώων, το σημερινό ηρώων της εποχής μας. Ομιλήσαμε επίσης και περί της ελπίδος. Τώρα θα ομιλήσουμε περί της τρίτης αρετής. Είναι τρίτη αρετή η θεολογική, είναι η αγάπη. Η αγάπη είναι μείζον αρετή, η υψίστη αρετή, το ύψος των αγαθών η αγάπη. Ποια είναι η αγάπη? Εάν ανοίξουμε την Παλαιά Διαθήκη θα είδουμε ότι πολλές είναι οι εντολές. Οι εντολές είναι πολλές. Μετρούνε 700 εντολές, οι ραβίνοι μετρούνε περίπου 70 εντολές, 700 εντολές. Μεταξύ αυτών είναι διάφορες. Άλλος επίστευε ότι η ανώτερη εντολή είναι η πληρωτομή. Άλλος εντολάς. Αλλά ο Χριστός έδωσε απάντηση ότι είναι αγάπη. Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου και τον πλησίον σου ως εαυτόν. Περί αγάπης λοιπόν θα ομιλήσουμε συντόμως. Η αγάπη είναι, όπως είπαμε, η τρίτη εντολή, η τρίτη αρετή, η αγάπη. Πού θα βρούμε την αγάπη? Αγάπη είναι βαθύ αίσθημα. Αν δεν υπήρχε το αίσθημα αυτό της αγάπης, ο κόσμος θα διαλύεται εις τα εξώσεν τέθη στοιχεία. Παντού βρίσκουμε την αγάπη. Είχε δημιουργηθεί ο κόσμος κατά τούτων τρόπων, ώστε η αγάπη είναι παντού. Ας πάρουμε τα ζώα που κάποτε μιλήσαμε. Πάρε την όρνηθα. Τι φιλόστρογο φτηνών είναι? Ο Χριστός τον θυμήθηκε. Τι είπε? Ότι όσπερε η όρνης, λέει, καλύπτει τα φτερυγά της, τα πουλιά της, όταν δει ιέρακα, αν πάτε στην Ήπεθρο και βλέπει τον ιέρακα, το γεράκι να ρωμά με ορμή, να κατασπαράξεται αυτά, φωνάζει με γοεράν φωνήν και τα καλύπτει τα σπάσω. Και ο Χριστός είπε, όσπερ η όρνης, λέει, θέλησα να σας καλέσω, αλλά εσείς ούτε θελήσατε, αφήγε το οίκος ημών έρημος. Επίσης, φιλόστρογων πτηνών είναι ο πελεργός. Όπως είπαμε ότι αυτός, όταν γεράσουν τα γεράσει ο πελεργός και δεν μπορεί να κινηθεί και να πετάξει, τον κοιτάζουν τα παιδιά του. Αυτά το σκεπάζουν το χειμώνα με τα φτερά του. Αυτοί τον ταΐζουνε.
Και αυτά και το Παναγιώτο Παναργός θα έπαιρνε ένα παράδειγμα διόρα τα παιδιά τα οποία σήμερα εγκαταλείπουν τους γέροντας και πεθαίνουν από τον καημό τους. Καμό φάρμακα έχουν, τα πάντα έχουν, αγάπη παιδιών έτσι σε μεταλείπουν. Όπως είπα, δεν είναι πολύ καιρός που εδώ στην πόλη μας επρόκειται να γίνει ένας γάμος. Ένας νέος εκλεκτός ζήτησε μία νέα. Διαλύθηκε ο γάμος. Γιατί? Διότι σε μία ερώτηση που έκανε ο νέος γυναία, έκανε μία ερώτηση. Έχεις λέει έπιπλα, παλαιά έπιπλα. Δεν καταλάβαινε ο νέος, αθώος ο νέος, δεν καταλάβαινε. Λέει παλαιά έπιπλα. Λέει τι είπανε στις παλαιά έπιπλα, τους γέροντας. Και τελείθηκε ο γάμος. Δεν είχε διάθεση να υπηρετήσει τους γέροντας στα τελευταία της ζωής. Είναι μία φρικτή κατάσταση. Και γι' αυτό θα έπρεπε σε όλα τα γεροκομεία να υπάρχει μία εικόνα του πελαργού. Εικόνα της αντιπελαργήσεως λέγεται αυτή. Επίσης αυτό τώρα που πλησιάζει η Μεγάλη Εβδομάδα παρουσιάζεται άλλο πτηνό το οποίο μας διδάσκει. Είναι ο πελεκάνος, όσπερ πελεκάνου τετρωμένος στην πλευρά σου λόγια σύζ ζώσας στάξες ζωτικούς αυτής της κουρνούς. Λέγεται για τον πελεκάνο ότι όταν λείπει από τη φωλιά του πάει το φίδι, δαγκώνει τα παιδιά του και τα φαρμακώνει. Και τα παιδιά θα αποθάνουν, δεν πεθαίνουν. Γιατί, διότι με το ράφος του σκίζει τα πλευρά του και με το αίμα του μετεγγίζει, κάνει μετάλληση αίματος. Και τα παιδιά ζουν και ευγνωμονούν. Και αυτό είναι όσπερ πελεκάνου τετρωμένα στην πλευρά σου λόγια. Ψάλλει η εκκλησία μας που προσπαθεί με όλα τα επιχειρήματα από τον φυσικό κόσμο να συγκινήσει τους ανθρώπους. Η αγάπη παντού είναι η αγάπη. Αγάπη επίσης είναι στο σύμπαν. Ρίψετε μια ματιά τη νύχτα επάνω στο στερέωμα. Γίνετε αστροναύτε. Πάρτε δε όπως τώρα ταξιδεύουν με αεροπλάνα, με σιδηροδρόμους, με αυτοκίνητο. Δεν είναι μακρά η μέρα που θα έχουμε αντιαστημόπλια. Θα μπορούμε να ταξιδεύουμε στο άπειρο. 100 χρόνια ταξιδεύεις, δεν φτάνει στο άπειρο. Τι ύλη, τι σελήνη, τι φεγγάρι, τι γαλαξία, τι κομήτε, τι φαινόμενα. Τώρα οι αστρονόμοι είναι ανήσυχοι διότι ένας κομήτης θα αποσπαστεί και θα πέσει επάνω στη γη. Δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Τέτοιος κομήτης εμφανίστηκε το 1910 που ήμουν μικρό παιδί και θυμούν τον τρόμο που είχαν οι άνθρωποι. Και όταν πλησίασε η ουρά του, και όταν είδαν ότι ο κομήτης φεύγει, αισθάνθησαν χαρά και αγαλίες και εδώ είπαν δόξα σε ο Θεός. Αλλά τώρα φτάσαμε της ημέρας πονηράς και πρέπει να περιμένουμε αναστάτωση. Διότι τι είναι η γη? Η γη ένα μικρό είναι. Είναι φαίνεται μεγάλη, αλλά όπως είπαμε κι άλλοτε, 1.300.000 φορές μεγαλύτερος είναι ο ήλιος. Τεράστιο γόντι κλπ. Το σύμπαν, κρατούτε δε το σύμπαν ολόκληρο, κρατεί το σύμπαν με μία κλωστή, αόρατο κλωστή, η οποία λέγεται παγκόσμιος έλξης. Εάν κοπεί η κλωστή αυτή, το παν διαλύεται. Μέγαλη θαυμαστά τα έργα σου, Κύριε, και ο δις λόγος εξαρτιέται προς ύγνων των θαυμασίων σου. Αυτή είναι η ιστορία του κόσμου. Λοιπόν, ούτω πώς είναι. Αλλά ακόμα αγάπη μας διδάσκει ο άνθρωπος, το τέλειο αυτοδημιουργήμα του Θεού, είναι το μεγαλύτερο η αγάπη. Έχει αγάπη. Δεν μπορεί να κάνει ο άντρας χωρίς γυναίκα, η γυναίκα χωρίς άντρα, οι γονείς χωρίς παιδιά. Τα συγκρατεί η αγάπη ως μια παγκόσμιος έπαιξης. Λέει για μητέρα ότι ποιος μπορεί να υμνήσει την αγάπη της μητέρας. Δεν θα υπήρχαμε στην ζωή, εάν δεν υπήρχε η στοργή της μητέρας. Λένε για μια μάνα που ευρέθηκε στην έρημο, στήρευσαν η μαστή της, δεν είχε γάλα. Και τι έκανε, έστησε τα φρέμβας της και πότισε το παιδί με το αίμα της. Με το αίμα της και έζησε το παιδί. Ω αγάπη μητέρας. Παντού είναι η αγάπη λοιπόν. Η μνητέ της αγάπης είναι ο Χριστός, ο οποίος αγάπησε τον κόσμο όσο κανείς άλλος. Κανείς απολύτως άλλος. Όπως είπε ο προφήτης Ισαΐας, ούτως αμαρτίας ημών φέρει και περί μόνο δυνάται, εμείς δεν λογισάμεθα αυτόν εν πόνο και εν πληγή και εν κακός. Η αγάπη του Χριστού. Συνίσθηση δε την αυτού αγάπη, ότι τον αιώνα αυτό μονιδούνε να πάσω πιστεύω σε αυτόν μία απόλυτα ζωή αιώνιων. Η μητή της αγάπης είναι ο Απόστολος Παύλος. Στην Κορινθίους επιστολή, πρώτη επιστολή, κεφάλαιο 13, εκεί μνεί την αγάπη με ζωρότατα χρώματα. Είναι τροποτινά, για τον Απόστολο Παύλο, ένας
ήλιος η αγάπη και όπως το φως του ηλίου με το πρίσμα αναλύεται σε πόσα χρόνια αναλύεται. Πού είναι ο κύριος Φράγκος, είναι εδώ ο Φράγκος. Λοιπόν αναλύεται εις χρώματα, 7-8 χρώματα τα οποία και περιγράφει και θα έπρεπε να κάνουμε 8 κηρύγματα, 9 κηρύγματα να περιγράψουμε το χρωματισμό της αγάπης. Μακροθυμία, η αγάπη μακροθυμεί. Η αγάπη χρηστεύεται. Λοιπόν, η αγάπη ου ζηλεί, έχει γενοψυχία. Η αγάπη ου πρεβρεύεται, ου φυσιούται, ου κασχημονεί, ου ζητείται αυτής, ου παροξύνεται, ου λογίζει το κακό. Ου χαιρεύεται δικία, χαιρεύεται δικία. Αυτός ο ύμνος της αγάπης προέρχεται στο 13ο κεφάλαιο. Και θα έπρεπε να κάνουμε εδώ 7 κηρύγματα, 8 κηρύγματα για να λύσουμε όλο το φάσμα της αγάπης. Πού σήμερα είναι αυτή η αγάπη, η μεγάλη αυτή η αγάπη, η οποία πρέπει να υπάρχει μέσα στον κόσμο. Χρειάζεται προσοχή. Ιδίως σήμερα είναι η εποχή φρικτή, εξέλιπη η αγάπη. Το είπε ο Κύριος, η αγάπη ψυγίσεται, λέει, τα ψυγεί ψυγείων, όπως το χιόνι γίνεται κρύσταλλο και δεν μπορεί μέσα στο χιόνι κανείς να ζήσει. Έτσι οι άνθρωποι σήμερα ψυγείο είναι, ψυγείο έχουν. Αλλά δεν υπάρχει πλέον αγάπη τρυφερά η οποία να αντανακλάει σε όλων των βίων των ανθρώπων. Η αγάπη. Λέγον ένα διήγημα ότι μια κυρία που αγαπούσε τον Χριστό ζητούσε να επισκεφτεί ο Χριστός το σπίτι της. Να έρθει στο σπίτι της. «Χριστέ, σε αγαπώ, λέει, σε λατρεύω. Θέλω να έρθει στο σπίτι μου, θα χαρώ πολύ». Και άκουσε φωνή από τον ουρανό, «Θα έρθω αύριο». Και η κυρία, γεμάτο ενθουσιασμό, σκότει τη νύχτα, σκούπισε, καθάρισε, άσπρασε, τακτοποίησε τα πάντα. Μόλις βγήκε ο ήλιος, χτυπάει το σπίτι. Ποιος χτύπησε. Πάει εκεί με χαρά να ανοίξει. Δεν ήταν ο Κύριος, ήταν ένας φτωχός άνθρωπος. Ζητούσε ελεημοσύνη. Δεν ευκαιρώ, λέει, σήμερα, έλα άλλη μέρα. Σε λίγο χτυπάει δεύτερο χτύπημα η πόρτα. Πάει προς τα εκεί με την προσδοκία ότι θα είναι ο Κύριος. Και ήταν ο Κύριος, ήταν μια χείρα με 4 φανά. Δεν ευκαιρώ, λέει, έλα άλλο. Λοιπόν, ήρθε ο άλλος, ήρθε ο άλλος, ήταν άλλο. 7-8 ήρθανε μέχρι τη νύχτα. Και όταν βασίλεψε ο ήλιος, δεν ήρθε πλέον άλλος. Τότε ήρθε να κλαίει γοερός η κυρία και να λέει, «Κύριε, δεν με αγαπάς». Μου είπε να έρθεις και δεν ήρθε. Γιατί ήρθα, λέει, απήντησε. Ήρθα 7 φορές. Εγώ ήμουν εκείνος που χτύπησε το πρωί το σπίτι σου. Και μετά χτύπησα και πάλι και πολλάκι σε πολλάκι. Γι' αυτό ο Κύριος κατά την ημέρα της κρίσεως θα μας κρίνει με την εντολή της αγάπης. Ετηρήσαμε την αγάπη, η πόρτα του παραδείσου είναι ανοιχτή. Δεν αγαπήσαμε τους ανθρώπους, δεν φροντίσαμε για αυτούς. Θα είμαστε δοσύλλογοι ενώπιον του Θεού. Και είπε, και θα πούνε, λέει, «Πορεύεστε απ' εμού, Κύριε, φωνή τρομερά, απ' εμού εις το πύρτο αιώνιον, όπου εσύ, λέει, μακράν». Γιατί, λέει, Κύριε, θα πορευθούμε, «Διότι επίνασα και δεν μου εδώκατε να φάγω. Εδίψασα και δεν μου εδώκατε να πιω. Γυμνός είναι και δεν με εδίσατε. Ασθενής ήμουν και δεν επισκεφτήκατε. Φυλακή ήμουν και δεν είδατε να με δείτε. Πορεύεστε, παιδί μου, οι κατερωμένοι. Εφόσον ουκ επίσατε νύτου των λαχίστων, ουδέ μη επίση». Τρομερά είναι η μέρα εκείνη. Υπάρχει κόλαση, υπάρχει παράδεισο, υπάρχει άλλη ζωή. Είναι η πίστη μας η ακράδαντος. Οι άπιστοι και οι άθιοι δεν πιστεύουν, αλλά θα βρεθούν προεκπλήξεων. Και ακόμα θα βρεθούν προεκπλήξεων, διότι θα δούμε και με θαύματα μεγάλα. Ποια θαύματα, όπως λόγω χάρη θα δούμε εκεί γυναίκες που τις περιφρονούμε, γυναίκες που τις εγκαταλείπουμε, γυναίκες που τις ευρίζουμε, γυναίκες που είναι ασύπομη τη λέξη, γιατί σήμερα είναι πόρνες και πουλούν το κορμί τους και η Ελλάδα γέμιζε όχι μόνο από Φιλιππινέζες, αλλά και από γυναίκες οι οποίοι εκδίδουν το κορμί τους σε διάφορες ανθρώπες. Και την απελπίζει στη γυναίκα αυτή. Και όμως, εσύ μπορεί να πας στην κόλαση και αυτή να πας στον παράδεισο. Για παράδειγμα, έχουμε σήμερα την Εκκλησία που εορτάζει την Αγία
την Αγία Μαρία την Αιγυπτία. Ήταν μια ορφανή κόρη, έπεσε στις αμαρτίες, ανεχώρησε, πήγε στους Αγίους Τόπους για να συνεχίσει την αμαρτία τους, και όταν προσεπάθησε να μπει στην εκκλησία, μια ώρα τους δύναμης δεν την αφήσε να μπει μέσα. Δεν την αφήσε. Τότε κατάλαβε την αμαρτωλή, μετέβη, εξομολογήθηκε, πήγε στην έρημο, έζησε μέσα στην έρημο με τους καρπούς τους ξηρούς, εκοιμάτω επάνω εις την άμμο, ανακέλεπε τα άστρα του ουρανού, και ύστερα από πολλά χρόνια ήρθε και την βρήκε ο Ζωσιμάς ο Αββάς, ο οποίος την παρηγόρησε, την εξομολογήθηκε, και το επόμενο έτος είδε πάλι ο Αββάς, αλλά τη βρήκε νεκρά. Και λέει: Αββά, θάψε το σώμα της Μαρίας της Αιγυπτίας. Και δεν μπορούσε λόγω του γυρετός του. Ας μην πιστεύουν οι άπιστοι, δικαίωμά τους είναι. Εμείς πιστεύουμε ότι γίνονται θαύματα μεγάλα και υψηλά. Και εκεί λοιπόν ήρθε ένας λιοντάρι και έσκαψε, θρύνησε, αυτό έσκαψε με τα νύχια του την άμμο, και εκεί ετάφη η Μαρία η Αιγυπτία, η οποία είναι παράδειγμα ζωηράς μετανοίας. Αυτά τα ολίγα είχαν υπό σήμερα, αγαπητοί μου χριστιανοί, ότι η αγάπη είναι το ύψιστο. Προετών πολλών οι αδελφότες ζωή εξέδωκε ένα ωραίο βιβλίο μεταφρασμένο του εξωτερικού, λέγεται «Το μέγιστο αγαθών», μεταφρασμένο από το εξωτερικό, το οποίο μετέφρασε η ιδιαίτερη γραμματής της Βασιλίσσης, της Μακαγίας και της Μακρίσσης, της Όλγας της Βασιλίσσης. Μέσα αυτά η Μακρίσσα είναι εκτίτρο του Ερυθρού Σταυρού, του νοσοκομείου, και τη νύχτα σηκωνόταν και πήγαινε και υπηρετούσε άγνωστος, υπηρετούσε τους ασθενείς και βοηθούσε τους ασθενείς, ύψιστο παράδειγμα αρετής. Λοιπόν, έτσι είναι. Το βιβλίο αυτό το ξέρει η αδελφό της ζωή και ονομάζεται «Το μέγιστο των αγαθών». Το μέγιστο των αγαθών. Δεν είναι επιστήμη. Δεν είναι τα άλλα, ό,τι άλλο οι γνώσεις κλπ. Αλλά η αγάπη είναι η κορυφαία του ύψιστο των αγαθών, και νομίζω υπάρχουν ακόμα μερικά. Και εδώ στο βιβλιοπωλείο δεν ξέρω αν υπάρχουν. Και δυνέστε να το προμηθευτείτε, θα ωφεληθείτε πολύ, γιατί δίνει μια πρακτική ερμηνεία στο ύψος των αυτών αγαθών. Ταύτα τα ολίγα είχα να είπω, αγαπητοί μου χριστιανοί, και να έχετε υπόψη σας ότι εκτός από τη διδασκαλία θα στείλετε να δώσω, θα με ρωτήσετε τα εκκλησιαστικά, να κάνεις λόγο για τα εκκλησιαστικά. Ξέρω ότι εσείς ενδιαφέρεστε για την Εκκλησία και πρέπει να ενδιαφέρεστε για την Εκκλησία, διότι η Εκκλησία δεν είναι κανένα σώμα, ξέρω, είναι η μητέρα Εκκλησία, η μάνα Εκκλησία, είναι η Ορθοδοξία μας, είναι η οποία πρέπει να είναι η ομοιάζεμα αετών που πετάει στα ύψη του ουρανού. Έχω δει αετών χρυσά αετών, επάνω στην Λιμπίνδον, στα υψηλά βουνά, στον Γράμμο, να πετάει ένα θαυμάσιο φρεωρόμενο. Μετά δεν πετάει με μια πτέρυγα, πετάει με δύο πτέρυγες. Λοιπόν, και εμείς να πετάξουμε στους ουρανούς και να αξιωθούμε να δούμε κι εμείς μαζί με την Μαρία, την Αιγυπτία, των ουρανούς και των παράδεισων, πρέπει να έχουμε δύο πτερούγες. Η μια πτέρυγα είναι η Ορθοδοξία, η άλλη πτέρυγα είναι η Ορθοπραξία. Πιστεύεις, πρέπει να δείξεις την πίστη σου, είναι τον έργο σου. Χωρίς αυτή δεν γίνεται τίποτε απολύτως. Το λέει και ο Απόστολος Παύλος. Λοιπόν, μερικοί καυχόνται για την ευγλωτία του. Εάν έχω την ευγλωτία του κόσμου, αγάπη δεν έχω, δεν ωφελούμε. Εάν έχω τις προφητείες και προφητεύω και κάνω θαύματα, αγάπη δεν με έχω, δεν είμαι. Εάν έχω πίστη και πω στο βουνό να ξεριζωθεί τα Ιμαλάια και να πέσω μέσα στον Ατλαντικό ωκεανό, αγάπη δεν με έχω, δεν είμαι. Εάν αγάπη δεν έχω, τότε η αγάπη αυτή σε όλους τον άνθρωπο. Ας ρωτήσουμε λοιπόν τις Αγίες τα σήμερα, και η αγάπη λαμβάνει μορφή, υψίστη μορφή. Γίνεται πλέον έρος, όχι στρατικός έρος, αλλά έρος πνευματικός, ψυχία, Αγίο Πνεύματι, πάσα ψυχή ζούτε, καθάρση υψούτε, λαμβρύνεται τριαντική μονάδη ροκρεφείος. Μεγάλο πράγμα είναι ο έρος. Και θα αγαπήσουμε, πρέπει να αγαπήσουμε τον νυμφίον της Εκκλησίας μας. Ο δε ωραίος νυμφίον της Εκκλησίας μας είναι ο Κύριος ημών Χριστός. Δυστυχώς, υπάρχουν σήμερα πολλοί ειδωλολάτρες και θα το εξηγήσω αυτό το ειδωλολάτρες. Χριστιανός, εγώ είμαι βαπτισμένος. Χριστιανός, εγώ χριστιανικό όνομα, Απόστολες. Κάποτε κήρυτα και έλεγα, ερμήνευα το χωρίο, ότι ο φιλόν πατέρα ή μητέρα υπερεμέ, ο και αισθημάξιος. Για να φιλήσει τη μητέρα σου, να φιλήσει τον πατέρα σου, να φιλήσει τη γυναίκα σου, να φιλήσει τα παιδιά σου. Αλλά παραπάνω απ' όλα είναι ο Χριστός.
Αυτός είναι ωραίος νύφιος της Εκκλησίας. Δεν τον αγαπάς τον ωραίο νύφιο της Εκκλησίας, είσαι πλέον ειδωλολάτρης είσαι. Αγάπη, φιλίζει με, ρώτησε ο Χριστός τον Πέτρο, φιλίζει με, φιλώσε λέει και εσύ, τότε φιλώσε. Και αυτή η αγάπη πρέπει να έχουμε φιλία των έντων, όπως συνέβη και με τους Αγίους, όπως ο Ιγνά. Σταμάτα το παιδί αυτό, ποιο τρέχει εδώ πέρα, σταμάτησε. Λοιπόν, έτσι πρέπει αυτός έχουμε. Κάποτε εκεί ήταν, μαζέψε το παιδί, σε παρακαλώ. Μάζεψε το. Κάποτε λοιπόν εκεί ήταν πάνω στο λεπτό και άκουσα, όταν με κορόδεψε ένας ακροατής από κάτω, με κορόδεψε, τι είπε ο ακροατής, άκουλε εκεί να αγαπούμε, λέει, τον Χριστό παραπάνω από τα παιδιά μας, λέει, τα παιδιά μας. Λοιπόν, τα παιδιά μας. Και τι απήντησε αυτός ο Κύριος, ο κατεμέδων λάτρης, ότι όσο έχω λέει το νυχάκι του παιδιού μου, δεν έχω τον Χριστό. Αυτή. Αυτός το είπε με το στόμα, αλλά του λέει με την καρδιά. Το παιδάκι τους. Και αυτό βλέπεις, σήμερα διαλύονται οι χριστιανοί και οι αδελφότητες. Ή το η ζωή, η οποία κάποτε 200 πρόσωπα, σπουδαία πρόσωπα, ιεροαποστολικά, διαλύεται, οι άλλοι είναι. Ο ΕΚΑΤ ζωή περισσότερα να έχει ο Σωτήρας και εμείς ένας μικρά αδερφό της είμαστε. Πού νέοι, νέοι σήμερα να γίνουν. Είναι τόσο σπάνιο να γίνει νέος, να αγαπήσει τον Χριστό παραπάνω από όλο τον κόσμο, παραπάνω από τη μάνα του, παραπάνω από τη γυναίκα του, παραπάνω από την ερωμένη του, παραπάνω από όλα. Είναι τόσο λίγοι αυτοί όσο είναι οι αστροναύτες. Όσο σπάνιο πράγμα είναι ο αστροναύτης, τόσο σπάνιο πράγμα είναι τα αεραποστολικά πρόσωπα τα οποία αφοσιώνονται. Ας ευχηθούμε να δυναμώσει ο Θεός. Περί εκκλησιαστικού δεν σας είπα, διότι είμαι πολύ λυπημένος. Θλιμμένος αναχωρώ. Διότι δυστυχώς δεν έχουμε αγάπη εμείς οι αρχιερείς. Προσεπάθησα να φέρω κάποια αγάπη μέσα στη Σύνοδο και να πνεύσει ένας νέος άνεμος και προσεστεί η Εκκλησία μας ενωμένη σε στιγμές κατά τις οποίες το έθνος, όπως εξήγησα, βρίσκεται μεγάλο κίνδυνο. Κινδυνεύει η Ελλάς. Και αναφέραμε, κινδυνεύει τόσο από εξωτερικούς εχθρούς, κινδυνεύει και από εξωτερικούς εχθρούς και δίνεται και για να γίνει ένα έθνος χρειάζονται 1000 χρόνια. Για να σβήσει ένα έθνος, μια στιγμή φτάνει. Και οι στιγμές αυτές έρχονται και θα δούμε πολλά πράγματα τρομερά και γρονά. Και εμείς οι ολίγοι στον αγώνα της μετανοίας, μικροί, μεγάλοι, όλοι μας να είμαστε έτοιμοι και πανέτοιμοι εδώ στο παρόν και να αγαπήσουμε τον Χριστό ως τον ύψιστον ευεργέτη της ανθρωπότητας, όπως ο Ιγνάτιος, ο φτωχοφόρος, ο οποίος τον άρπαξαν, τον οδήγησαν στα αμφιθέατρα, τον ρίψαν στα θερία, τα θερία έφαγαν το κορμί του, αλλά την καρδιά του δεν την πείραξε. Έμεινε η καρδιά άθικτος και μέσα στην καρδιά του ήταν το ρήμα. Τι έλεγε το ρήμα, έλεγε ο Χριστός ο αίρος της ψυχής μου. Και λέει και η Εκκλησία, Αγίο Πνεύματι, πάσα ψυχή ζούτε, καθάρση υψούτε, λαμπρύνετε τη τριαδική μονάδη υποψίου, υπερκρυφή, υπερκρυφίως. Ούτω πως, αδερφοί μου, ταύτα. Και να μην μοιάσουμε κι εμείς με τη γυναίκα αυτή, η οποία περίμενε να έρθει ο Κύριος και ήρθαν 10 δυστυχισμένοι, αλλά δεν έδωσε τίποτα απολύτως. Και λέει ο Κοσμάς ο Ετωλός, ο μέγας διδάσκαλος, έχεις χρήματα, δώστα. Πρώτα να τα πάρει ο διάβολος. Λοιπόν, και ακόμα δεν έχεις χρήματα, πού είσαι τον εαυτό σου. Δούλο, ακούσε να παρελθεί τον εαυτό του δούλο για να δώσει ελεημοσύνη. Αλλά δεν μπορείς να τα δώσεις όλα, δώσ' τα μισά. Δεν μπορείς τα μισά, δώσ' το 1/4. Δεν μπορείς το 1/4. Το 1/10. Τι να σε κάνω, λέει. Το ένα δεν κάνεις, το άλλο δεν κάνεις, το άλλο δεν κάνεις. Πώς θες να δεις βασιλεία ουρανού. Ιδίως οι Άγιες αυτές οι μέρες σκέφτομαι και συλλογίζομαι και στενοχωρούμε όταν σκεφτώ ότι τα χρήματα που δαπανάει η Ελλάδα στα περιτά είναι φρίκι. Γέμισε η Ελλάδα από νυχτερινά κέντρα. Και όταν θέλησε να περιορίσει τις ώρες του, κάποτε στη Μητρόπολη μου ήρθε ένας πατέρας. Είχε σπασμένο το κεφάλι. Είχα μάθει εγώ τι είχε ήταν σπασμένο το κεφάλι. Τι έκανε. Περίμενε το παιδί του να επιστρέψει τη νύχτα από το νυχτερινό κέντρο και γύρισε κάτι στις 4 η ώρα. Και μόλις σε τόλμησε ο πατέρας να πει: Πού είσαι, παιδί μου, το σπαστό κεφάλι. Τι αυτή η γενιά έφτασε σήμερα.
ενώ σε άλλες χώρες είναι περιορισμένα τα κέντρα. Τα διαζύγια αυξηθήκανε. Οι εκτρώσεις, το μεγαλύτερο έγκλημα, όπως είπαμε, 500.000 εκτρώσεις το χρόνο. Φρίξον ήλια να έρθει να ξαναγεί. Κάπου κάτι θα συμβεί. Δεν είμαι προφήτης, είμαι αμαρτωλός και αισθάνομαι την αμαρτωλότητά μου και παρακαλώ τον Θεό να με λέει και εμένα με όλους τους χριστιανούς. Αλλά πρέπει να σας είπω ότι δεν είμαστε καλά. Η Εκκλησία δεν ομονιάζει. Ενώ βρισκόμαστε μπροστά σε κίνδυνο, οι αρχιερείς μας βρίσκονται, και εγώ αρχιερεύς είμαι, βρίσκονται ενώπιον του διλήμματος, ενώ δεν υπάρχει. Ενώ μπορούσαν σε μια ώρα να λυθεί το θέμα και όλοι οι αρχιερείς μας να ενωθούμε και να ψάλλουμε τον Χριστό σαν έστη, εντός όμως είμαστε σε μεγάλη διάσταση και περιμένουμε τα πολιτικά δικαστήρια να λυθούν τα ζητήματα, τα ύψιστα της Εκκλησίας, τα οποία με την αγάπη θα λύνονται. Φεύγω λυπημένος. Ανέλαβα το βαρύ έργο σε βελιώσεις αρχές. Δεν γίνεται τίποτε. Τίποτε δεν γίνεται. Μα θα απελπιστούμε, δεν απελπιζόμεθα. Διότι ένα, υπάρχει ένας που αγαπάει την Εκκλησία. Και ένας που αγαπάει την Εκκλησία είναι ο Κύριος ημώνος ο Χριστός. Και ο αείμιστος Τρεμπέλας, ο καθηγητής και δάσκαλός μου, το οποίο υπογραφεύσε έκανα 2 χρόνια. Ποιος θα θυμεί τον Τρεμπέλα, τον θυμάται κανείς τον Τρεμπέλα. Τον σπουδαίον αυτό, ναι. Έλεγε, ρε παιδιά, μη στενοχωριάστε. Αν πούμε ότι μας αγαπούμε την Εκκλησία, ψέμα θα πούμε. Ένας αγαπάει την Εκκλησία, ο Κύριος ημώνος Χριστός, ο οποίος θα βρει τρόπο να οδηγήσει την Εκκλησία εισεύδιο λιμένα. Ήρθε ο Κύριος, όπως αναχωρώ, εάν θέλει ο Θεός, μπορεί να είναι το τελευταίο αυτό ταξίδιο. Φεύγομαι ολοταχώς στον άλλο κόσμο. Και αν θέλει ο Θεός και επανέλθω, θα συνεχίσω τα κηρύγματα εδώ. Θα σας μοιράσω μια σπίθα που μιλώ τι έχουμε πάνω στη Φλόρινα. Έχω μεγάλο κίνδυνο. Έχουμε τους Σκοπιανούς, οι οποίοι περιμένουν να επιτεθούν αντίον της Ελλάδας μας, και Έλληνες στρατιώτες και αξιωματικοί μας, πρέπει να το νομίζουμε, είναι ήρωες, είναι ολίγα παιδιά. Δεν έχουμε παιδιά. Το παιδάκι μας. Να κάνετε, φέρτε το παιδάκι μας από τον Εύρο ποταμό, να σου κάνουμε χρυσή εικόνα. Χρυσή εικόνα. Και ποιος θα πάει πάνω στα σύνορα, ποιος, ποιοι πάνε ήρωες. Πάνε παιδιά πολυτέχνων οικογενειών που υπάρχουν, που δυστυχώς το κράτος δεν έλαβε υπόψη να ενισχύσει τους πολυτέχνους, οι οποίοι είναι πολλοί, και μάλιστα στη Φλόρινα έχουμε 200-300 οικογένειες πολυτέχνων και πρέπει να ενισχυθεί το ρεύμα των πολυτέχνων, εάν θέλουμε να ζήσει η Ελλάδα. Εκεί λοιπόν, στο μέτωπο αυτό το υψηλό, όπου εγκαινιάσαμε καινούριο ναό του Αγίου Δημητρίου και τον τελειώσαμε τον ναό του Αγίου Δημητρίου, όπως το Αγίου Δημητρίου το ναό, όταν φρουρεί εκεί των συνόρων μας, με την ελπίδα ότι ο Κύριος θα μας βοηθήσει, θα δεχτεί τη μετάνοιά μας. Με την ελπίδα ότι θα θελήσουμε να σκεφτόμεθα χριστιανικώς, με την ελπίδα αυτή είμαι βέβαιος ότι η Ελλάδα μας δεν θα χαθεί και ότι η Μακεδονία μας, η χώρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και η χώρα των Αγίων και των Προφητών και των Αποστόλων δεν θα χαθεί, αλλά θα ζήσει σε αιώνων. Αμήν. Μοιράστε σπίθες. Και αν το βιβλιοπωλείο έχει, που είναι ο κύριος Νόσκαλης, το βιβλιοπωλείο είναι κάτω. Εδώ ο κύριος ερχόταν ο ποιητής και έψαλε ο ποιητής. Δεν είναι εδώ ο ποιητής, πώς τον λένε, Λοιπόν, γιατί τον κάλεσε στο ψάλι ωραία τραγούδια. Ορθοδοξία και ορθοπραξία, είδες πώς τα ψάλι. Έχει πίστη μεγάλη στον Θεό αυτός ο ποιητής. Αλλά είναι κανείς εδώ. Ένα μικρό παιδί είναι, Δεν είναι κανείς μικρός εδώ. Έλα. Λοιπόν, ας ψάλω με τη υπερμάχο στρατηγό μπρος στη Λαβρέντια. Oh,
ορατών ακροατήριων. Αλλά το ορατών ακροατήριων πάνε τώρα 30 και πλέον έτη που βρισκόμενοι εδώ, 40 έτη που κάναμε τακτικά κηρύγματα και ορμητικά κηρύγματα και θελώδη κηρύγματα και κηρύγματα αγωνιστικά εναντίον των Καλλιστίων και των άλλων εκτροπών. Σήμερα δυστυχώς το έθνος το κυβερνά ο διάβολος. Είναι σατανοκρατία, όχι η χριστοκρατία, όπως έλεγε ο Αίγνηστος Μακράκης, που τώρα συμπληρώνεται τα 90 έτη από τα θανάτων του ενός ήρωας ορθοδοξίας, από τον οποίο πολλάκις και εγώ ωφελήθη. Ο δημιουργός των χριστιανικών κοινοτήτων, αδελφοτήτων ήταν. Λοιπόν, Χριστοκρατία, Χριστός, το κράτος, ούτε βασιλεία, ούτε δημοκρατία, Χριστός. Είναι στο σπίτι μας, Χριστός στο σχολείο, Χριστός στα γυμνάσια, Χριστός στην πατρίδα μας, Χριστός παντού, πάει στους αξιωματικούς στρατιώτες μας, Χριστός στην Βουλή των Ελλήνων, που οι περισσότεροι εκεί πέρα είναι μασόνοι, μασόνοι, είναι φοβερά η κατάσταση. Ήθε ο Θεός να λύσει την πατρίδα μου. Αναχωρώ με το αίσθημα ότι η Αθήνα μέσα έχει λαών πιστών και από σήμερα το Θεό. Και εύχομαι ο Θεός να σε προστατεύει και παρακαλώ να κάνει και για μένα το Μαρτωλό να αποστείλω μια προσευχή να με λύσει ο Θεός. Όλοι μαζί, κανονικά το σταυρό σας, διευχών των Αγίων. Σου Χριστέ ο Θεός, ελέγχει. Μας ανεγημένα. Κοιτία του Ελέους. Τι είναι. Ευχαριστώ τον ιερέα Αλικάκον, ο οποίος ανέκαθε από τις πρώτες ημέρες της αφήξεώς μας υπήρξε αγωνιστής, σπουδαίος αγωνιστής εναντίον του κακού. Φεύγουν τώρα, φεύγουν. Νέα γενεά έρχεται. Θέλω να ελπίζω ότι και νέα γενεά δεν θα αποσιάσει από το προσκλητήριο το οποίο θα απευθύνει ο Χριστός μέσα στον λαό της Ελλάδος. Και ελάστε είναι πάντα πρωτοπόρα. Μάλιστα, φεύγουν οι παλαιοί. Θυμούμε, προθέσει ήταν η κυρία ενός εκλεκτού φίλου μου, πνευματικού παιδιού, ο οποίος ήταν ο παδός του Μακράκη και ο οποίος χτίσαμε, όπως θυμίστε, το πρώτο κτίριο που χτίσαμε στην Αθήνα είναι το Χριστοκοπίδου 12. Εκεί χτίσαμε το αυτό. Λέγεται Χαράλαμπος Ροδόπουλος. Παρακαλώ, ας δεθούμε και αυτό, ας πούμε και αυτό, αιωνία του η μνήμη. Επίσης, όλοι μαζί, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησε όσων ημάς αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησε όσων ημάς. Εδώ ο Πάτερ Λαβρέντιος υπενθυμίζει ότι τώρα εδώ η αδελφότης μας δεν έχει μόνο το κήρυγμα, δεν έχει μόνο την κατήχηση, δεν έχει μόνο την εξομολόγηση, αλλά έχει το έλεος. Και το δίλεπτο της χείρας έχει μεγάλη αξία. Είδε ο Χριστός λέει να βάλω στον δίσκο και είδε μια χείρα να βάλει δίλεπτο και αυτή μίζουν πάντων έρθει. Λοιπόν, στο δίσκο που θα βγάλει η αδελφό της απόψε σήμερα, λοιπόν, να δώσετε όλοι τον οβολό σας. Την άλλη κύριε εκεί, θα κάνει κύριε, την άλλη κύριε εκεί. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, μη με ξεχνάτε στην προσευχή σας. Μη προσευχείτε την προσευχή σας. Μας αμήν, ο Θεός μας. Μια ανακοίνωση. Την Τρίτη ώρα 7, εκεί προς την Αγία Παρασκευή, στην περιοχή που λέγεται Κοντόπευκο, κοντά στον Άγιο, στην Εκκλησία Άγιος Ανδρέας, οδός Μαραθώνος 47. Θα κάνουμε μια ομιλία για τους χιλιαστάς, γιατί εκεί έχει σφίζει ο χιλιασμός. Κοντόπευκο,
Μαραθώνος 47, την Τρίτη, ώρα 7. Έτσι, το απόγευμα, ναι. Η τηλεόραση είχε κάποιο πρόβλημα, γι' αυτό δεν έγινε εκπομπή. Εκεί έκαναν κάποιες μεταβολές ιδέοι. Ευχαριστούμε τον αγαπητό μας εδώ, Νικόλα Σωτηρόπουλον, θεολόγων, πρωτεύοντα θεολόγων, και παρακαλώ να παρακολουθεί τα μαθήματά του και προς τιμή του, και τίτλος τιμής και παράσημο είναι το ότι είναι αφορισμένος. Άξιος είναι! Εγώ πρότεινα στη Σύνοδο να αφοριστούν οι χιλιάστε και προπαντός άλλο να αφοριστούν οι μασόνοι, οι οποίοι είναι πολλοί. Και δυστυχώς οι μασόνοι έχουν αποθρασυνθεί. Καταγγέλνουν ότι πολλοί επίσκοποι είναι μασόνοι. Πρέπει να αφοριστούν.